Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars επιτέλους και θα κάνουμε challenge. Από ό,τι φαίνεται έχουμε αυτή εδώ τη μαλακή, την ωραίο, δεν ξέρω τι είναι. Challenge είναι μάλλον, όλα challenge, όλα. Αυτό δεν θα το κάνουμε άλλη μέρα, εντάξει. Λειτουργήσε. Μπες. Α, κάθε νίκη λέει είναι τέτοιο. Κάθε νίκη είναι ένας άντροπ. Εντάξει. Πάμε να παίξουμε μία με Spike. Ακούστε, αν σας αρέσει το βίντεο πατήστε ένα like. Μην ξεχάσετε και subscribe για να ενημερώνεστε κάθε πότε ανεβάζω νέο βίντεο σε αυτό το κανάλι. Βασικά όχι να ενημερώνεστε, ενημερώνομαι γιατί εγώ ανεβάζω τα βίντεο. Όχι εσείς, καλά, όσοι είστε YouTuber. Ευχαριστούμε για τους 670. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα πετύχουμε τους 700. Cold. Άντε γεια, μπουλ. Ρε φίλ, ρε Spike τώρα. Και δεν πήρα τίποτα. Αυτό θα το παίξω μέσα στο τέλος. Στόχος του βίντεο είναι να κάνουμε μερικά challenge. Βασικά όσο μπορούμε. Melody. Με λένε Squeak, αν θέλετε κάντε με add. Αν θέλετε κάντε με add. Με λένε Squeak. Και βγαίνει από το σκουλίκι. Για κάποιο λόγο. Λέμε να δει. Μπράβο. Πήρα αυτό εδώ το αυγό, δεν ξέρω τι είναι. Μπίμπι. Μπι, τι είναι αυτή. Φύγε. Ενώ μακριά από εσένα, χάνω από δεν σε είδα. Ξέρω που είναι. Κοίτα εδώ ρε. Δεν μπορούσα να το σκοτώσω, εντάξει. Δεν ήρθα κοντά του γι' αυτό. Το πήρα τώρα. Μπράβο. Λέτε να φτάσουμε 700 γραφόμενοι ρε παιδιά. Sorry που δεν κάνω άλλο short ρε παιδιά. Δεν ξέρω τι ιδέα. Βίντεο να κάνω. Σε ένα βίντεο πήρα 17 likes, γι' αυτό ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ για τα 17 likes. Bro, 17 likes σε ένα βίντεο πήρα, αλήθεια τώρα. Θα κάνουμε χειρότερο αξιτζής μια μέρα, εντάξει. Δεν ξέρω τι part. Γράψτε μου part.
κάτω στα σχόλια. Θυμήστε μου τι πάρτι είναι. Μην πείτε 100, θα σας πιστέψω. Πέτυχα το τοίχο ρε φίλε και δεν το σκότωσα. Πάμε τρίτη. Να νικήσω 5 rank battles. Ο κάθε πίστα είναι μελτό ρε, αλήθεια τώρα. Γιατί τώρα έχω παίξει 10 πίστες και έχω να περάσει 10 λεπτά. Ωπα ρε, γίνονται προ αυτοί. Hey yo. Hey yo, κρίντσαρα. Με το κάνω κιόλας. Δεν είμαι βλάκας. Είμαι. Τι? Kitman, μακριά, κάνει κάκο. Kit, φύγε. Φύγε, Kit. Μπράβο. Περπατώ μέσω δρόμο όταν τέτοιος δεν είναι εδώ. Δεν ξέρω πώς θα λένε κιόλας. Λαμπροποίης άκουσα. Όπα. Πάμε σιγά για να μην μαζί. Κοίτα εδώ ρε. Γιατί το κάνω, όχι πάρει το Α. Αντία. Ω, Πίτερ Μπατ. Sonnet in the rain. Great. Πάμε να κάνουμε άλλο ένα με τη Melody. Είπαμε θα δοκιμάσουμε μια πίστα στο τέλος. Αν προλάβουμε, γιατί κλείνει το live μόνο του, θυμάστε. Στα backrooms που παίζαμε έκλεισε μόνο του. Και νευριάζω. Ρε live. Δεν σε είδα σένα. Λίμι, είσαι εδώ. Ρε, κοίτα εδώ ρε, πόσο μακριά περιβολάει αυτή ρε. Φύγε. Φύγε από εδώ καλό μου κορίτσι. Φεύγω εγώ. Τζενέτ, φύγε. Ο Μπρο έχει 3, εγώ έχω 4, θα χάσω. Πάω να πάρω εγώ. Θα με προλάβει, όχι θα με προλάβει. Θα πεθάνω.
Βοήθεια, βοήθεια, βοήθεια. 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 Α. Κοίτα εδώ ρε, πέθανα. Με κορυδεύει κι... Πώς το έκανες αυτό? Πάμε τελευταία πίστα για μένοντι. Μπρο με κοροϊδέψε. Ρε να πας στο σπίτι σου. Είναι Παρασκευή, γι' αυτό έχω ευκαιρία να ανεβάζω βίντεο. Κοίτα εδώ ρε, τι γίνεται με αυτούς. Σε θυμάμαι εσένα. Κολοτέτια. Ρίκο Μέιν. Η Ρίκο Μέιν είναι πιο σπάς στην Κύπρο γιατί δεν πεθαίνουν ποτέ αυτοί. Η Λαγκάρι. Φύγε εσύ. Πίου. Αντιά. Κάποιος με βλέπει ρε. Ευχαριστώ. Πού είσαι? Όποιος με βλέπει ρε και είναι στο βίντεο και κάνει comment θα πεθάνω. Στα γέλια. Νίτα. Φύγε εσύ. Λίμι. Λίμι. Περπατώ μου στο δάσος όταν Λίμι δεν είναι εδώ. Λίμι, είσαι εδώ? Την βρήκα. Εδώ είναι, Φύγε Μαρή. Αυτή δεν μπορώ να τη σκοτώσω με την καμία ρε. Πάλι, σούπερ ρε. Λίμι, κολό Λίμι. Ρίξ' το. Τι 76! Με σκάμαρε το ίδιο το παιχνίδι τώρα. Δεν το πιστεύω ότι αυτό έγινε ρε. Έχω νευριάσει τη ζωή μου. Ρε σταματήστε με αυτούς. Σταμάτα να τραγουδάς, ο Μπρόκ είναι καλύτερος από σένα. Κάποιος ήταν εδώ. Σίδα Σπάικ, συγγνώμη, Σπάικ. Αυτός θα με συγχωρέσει, θα με σκοτώσεις, ρε, χιβδαρόπτ. Σε 3 μέρες έχω γενέθλια. Αν το βλέπεις άλλη μέρα μη λες μα είναι Ιούνιος. Ωραία Σπάικ. Έτσι θα μου πεις. Αλήθεια ρε. Αλλά πείτε μου χρόνια πολλά ρε παιδιά. Σε δικές μέρες έχω γενέθλια. Χρόνια πολλά σε εσένα. Για το δεν έχει. Ακόμα και πάμε ρε. Πάλι καλά, δεν το είπες. Χαχα. Κοίτα! Dynamite! Και ΔΕΗ! Μισό τη ΔΕΗ! Please να είναι κάτι καλό. Όχι 15 φορές, όχι. Please, δώσε μου κάτι καλό. Μίκο. Εντάξει. Δεν θα το κάνω όλα, γιατί... Τι έγινε πάλι, τι θες ρε κολο... τέτοια. Τώρα πάμε να παίξουμε αυτό. Με El Primo φυσικά, με El Primo. Πάμε, El Primo!
Τα challenge άρα θα τα κάνω μόνος μου γιατί δεν θέλω να χαρά χρόνο. Edgar! Vabbè, τρέχω. Τι γίνεται! Θα πεθάνω. Θα χάσουμε. Ή, Edgar. Φυσικά χάσαμε με το κολό Edgar. Από τους άλλους. Δεν χάσαμε εμείς. Χάσαμε χάρη στον Edgar. Όχι τον δικό μας τον Edgar. Από τον άλλον τον Edgar. Ρε please ρε. Όχι πάλι Edgar. Χειροτέρεψε. Τρέχω. Ρε, τι γίνεται εδώ! Δεν πρόλαβα καν να έρθω! Κοίτα εδώ ρε! Θα πεθάνω. Τελευταία πίστα γιατί έχω νευριάσει ήδη και θέλω να σπάσω το κινητό μου από τα νεύρα. Τι γίνεται. Όχι άλλο. Φύγε. Φύγαμε, τρέχα. Τζίχε. Ρε, γίνεται χειρότερα. Ρε! Νικήσαμε. Παίξε 5 πίστες με τον Κόλο Ελ Πρίμο. Τι ωραία. 3 πίστες. 5. Sorry πάλι. Όχι Φράνκε. Ούτε Ελ Πρίμο. Όχι. Πάμε, τρέχα. Όχι! Είμαι χαζός! Κοίτα, δεν έχουμε κάνει καθόλου damage, δεν έχουμε κάνει καθόλου. Λέει 5 πίστες, αλλά δεν έχω... Ρε μπρο, λέει παίξε 5 πίστες! Αφού παίζω τώρα, είναι τυφλό το παιχνίδι, ρε αλήθεια. Είναι τυφλό το παιχνίδι, δηλαδή. Είναι τυφλό, δεν βλέπει. Χαίστηκα για εδώ. Τζέσι, όχι Τζέσι. Κάνει κάτι κάνει. Πώς χάσαμε! Πώς! Θα πεθάνω! Για ένα! Γαμώ το παιχνίδι σου! Όχι, τύχω. Ρίκομεν 100%,
Rico main. Spike main. Φύγε. Prima punch! Άδεια. Αν είναι να νικήσω, παιδί. Τρέχα. Face of fury! Άδεια. Άχρηστη. Νικήσαμε τώρα ή το παιχνίδι είναι πάλι τυφλό? Epic. Μαντέψε, πήρα emote. Όχι, πήρα κάτι άλλο. Ρίξ' το. Μπράβο, κι άλλο. Άντε, bye, παιδιά, γιατί έφαγα full rage. Bye, άντε.